Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχει ένα πολύ σημαντικό μήνυμα και φυσικά θα το δούμε παρεούλα. Εσείς απλά θα επιλέξετε πράσινο φθορίτη, αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη. Και πάμε να δούμε το πολύ σημαντικό σου μήνυμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, πολύ δυνατή κάρτα, είναι η κρίση της Μεγάλης Αρκάνας. Φυσικά μόνο με Μεγάλη Αρκάνα είναι αυτό το άνοιγμα, γιατί είναι ένα άνοιγμα που το θεωρώ πολύ σημαντικό, έτσι, ότι κάποιοι από εσάς πραγματικά έχετε να πάρετε ένα μήνυμα. Μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Είναι η κάρτα η οποία μπορεί να φέρει την απόλυτη αφύπνιση, την αναγέννηση και όχι μόνο. Η καρμικότητα της κάρτας έγκυται στο ότι σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη απέναντι στον εαυτό σας ή απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πόσες φορές άραγε στη ζωή μας έχουμε δεύτερες ευκαιρίες. Τώρα, από εκεί και πέρα είναι μία κάρτα που φέρνει αλλαγές. Οι αλλαγές αυτές δεν είναι ούτε έτσι απότομες ή κάτι το οποίο να τρομάζει κλπ. Ή να μας προσγειώνει απότομα. Καθόλου. Είναι αλλαγές τις οποίες μπορείτε να αποδεχτείτε, μπορείτε να μην τις αποδεχτείτε. Η κάρτα συμβουλεύει να τις αποδεχτείτε, γιατί αργότερα είναι πολύ πιθανό να το μετανιώσετε. Επίσης, έχει τόσο μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα, γι' αυτό πάντα απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασθένονται ακόμα και οι νεκροί. Και αυτό λοιπόν εδώ τι μπορεί να σημαίνει στα πιο καθημερινά μας? Ότι μπορεί να σας έρθει μια καταπληκτική ιδέα. Μπορεί να μέσα από τις σκέψεις σας να ανοίξουν καινούργιοι δρόμοι. Μπορεί να μπείτε και σε κάποιο είδους δίλημμα, είναι πολύ πιθανόν. Και εκεί φυσικά εννοείται ότι πρέπει να χρησιμοποιήσετε το ένστικτό σας, σε συνδυασμό και με τη λογική όμως, για να δείτε αν όντως είναι έτσι τα πράγματα, όπως τα σκέφτεστε, όπως τα φαντάζεστε. Αλλά έχουμε εδώ μία κάρτα που πραγματικά μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σας. Και έχει να κάνει με σας, με το μέσα σας, με τις σκέψεις σας, με το κατά πόσον είστε διατεθειμένοι να δώσετε μία καινούργια πνοή στη ζωή σας. Να αλλάξετε ίσως οπτική γωνία. Να αρχίσετε να βλέπετε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Εσείς που επιθυμείτε αλλαγές στη ζωή σας βεβαίως, γιατί όσοι είστε ευχαριστημένοι δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάνετε κάτι τέτοιο. Όσοι όμως δεν είστε, καλό είναι λίγο να το σκεφτείτε όλο αυτό και να δείτε μήπως έχει έρθει η κατάλληλη στιγμή να κάνετε κάποιες αλλαγές. Με το που θα ξεκινήσει αυτή η διαδικασία στη σκέψη σας, θα δείτε πόσο πολλοί δρόμοι θα ανοίξουν μπροστά σας, ή μπορεί να ανοίξει και μόνο ένας και να είναι ο σωστός για να τον ακολουθήσετε. Και εγώ σας εύχομαι με το καλό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα. Εδώ έχουμε τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας και όπως το έχω πει και την προηγούμενη φορά που είχε εμφανιστεί η ίδια καρτούλα, το πόσο σημαντική είναι η επικόνηση σε μια κάρτα, γιατί οι εραστές πλέον στις μέρες μας
κυρίως σημαίνουν ηθικό δίλημμα, το οποίο φυσικά δεν μπορώ να αποκλείσω ως ερμηνεία της κάρτας. Μπορεί να βρεθείτε μπροστά σε μία επιλογή, μπορεί αυτή η επιλογή να είναι ηθικής φύσεως. Η κάρτα λέει ότι καλό είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Φυσικά εννοείται εσείς θα κάνετε αυτό που εσείς επιθυμείτε. Από εκεί και πέρα όμως, ακριβώς εξαιτίας της διαφορετικής απεικόνησης που έχουμε στη συγκεκριμένη ταρό, το Θεό Έρωτα που ετοιμάζεται να ρίξει βέλος και κάτω έχουμε ένα ζευγάρι και εδώ έναν ιερέα ή έναν βασιλιά, εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι στις ζωές κάποιον από εσάς θα έρθει ένας μεγάλος έρωτας που θα σας αναστατώσει, που θα φέρει αλλαγές στη ζωή σας και βεβαίως σας εύχομαι ολόψυχα να το απολαύσετε και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε και σε εσάς. Μάλιστα πάρα πολύ δυνατή κάρτα έχετε, είναι το άρμα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου, και γι' αυτό το λόγο ακριβώς κάποιες φορές μπορεί να μιλά για υπερφορτισμένο συναίσθημα, το οποίο η κάρτα σας καλεί να κοντρολάρετε. Είναι μία κάρτα, ένα στρατιωτικό όχημα, το οποίο σαφώς καταλαβαίνετε, στρατιωτικό όχημα, στρατιωτικές αρετές, πειθαρχία κλπ. Από εκεί και πέρα να ξέρετε ότι είναι μία κάρτα νίκης και θριάμβου. Εάν λοιπόν έχετε κατά νου κάτι το οποίο θέλετε να κάνετε, αυτό που θα σας οδηγήσει στην επιτυχία είναι το να είστε απόλυτα συγκεντρωμένοι και προσιλωμένοι στο στόχο σας. Να εργάζεστε μόνο προς αυτή την κατεύθυνση, διότι όταν εμφανίζεται η κάρτα είναι πολύ πιθανόν να υπάρξουν διάφορες φωνές γύρω σας. Γιατί οι άνθρωποι το συνηθίζουν πάρα πολύ αυτό. Να τους λες έχω αυτή την ιδέα ας πούμε, θέλω να κάνω αυτό ή θέλω να κάνω εκείνο και να αρχίζουν να σου λένε διάφορα, τα οποία επί της ουσίας είναι οι δικοί τους φόβοι, οι δικές τους ανασφάλειες. Άρα λοιπόν μένετε συγκεντρωμένοι στο στόχο σας, δεν ακούτε τίποτα και κανέναν και πραγματικά μπορείτε να οδηγηθείτε στην επιτυχία. Σε κάτι πιο απλό καθημερινό μπορεί να πάτε ένα ταξίδι ή να αγοράσετε ένα αυτοκίνητο και αυτά μια χαρά είναι. Οπότε όλα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.